Θα προσπαθήσω να είμαι σύντομος. Λοιπόν, θα αναφερθώ σε δύο παρεμβάσεις, την ηλεκτρόλυση και την νευρόλυση μέσω ραδιοσυχνοτήτων. Η ηλεκτρόλυση είναι σχετικά καινούρια ως πρακτική. Δεν θα μπω σε πολλές λεπτομέρειες, γιατί στο workshop, στον πρώτο μας ασθενή, θα κάνουμε ηλεκτρόλυση στον αχίλιο, οπότε θα σχολιάζουμε ταυτόχρονα λιγάκι και τα της ηλεκτρόλυσης. Ποια είναι η ιδέα λοιπόν εδώ? Να κάνουμε μία χημική, όχι θερμική καταστροφή στον ιστό, στον τενόντι, ο οποίος έχει υποστεί τη βλάβη, προκειμένου εμείς να κάνουμε, να γύρουμε την αναδόμηση του ιστού. Τι κάνουμε λοιπόν? Χρησιμοποιούμε ένα μικρό ρεύμα, 300 με 400 μικροαμπέρ, κλείνουμε ένα κύκλωμα με ένα επιφανειακό ηλεκτρόδιο και διαμέσου της βελονίτσας αυτής. Φανταστείτε, η βελονίτσα, τη δείτε και στην πράξη, είναι μια βελόνη αντίστοιχη με αυτή που κάνουμε ηλεκτροβελονισμό. Μόνο που πηγαίνουμε με τον υπέρηχο στο σημείο ακριβώς της βλάβης. Πώς λειτουργεί λοιπόν αυτό το πράγμα? Η ηλεκτρόλυση όλοι τη θυμόμαστε από τα μαθητικά μας χρόνια. Τι είναι? Είναι η διαδικασία κατά την οποία διασπάται με ρεύμα το νερό σε υδρογόνο και οξυγόνο. Αυτό ακριβώς γίνεται κατά βάση και μέσα στον παθολογικό ειδοϊστό. Ξεχωρίζουμε λοιπόν το νερό στα συστατικά του και φαίνεται εδώ ότι οι ελεύθερες ρίζες λειτουργούν καταστροφικά στον παθολογικό ιστό. Τι άλλο γίνεται? Γίνεται διάσπαση πρωτεϊνών σε αμινοξέα. Ποιων πρωτεϊνών όμως? Αυτών των παθολογικών πρωτεϊνών. Αυτά που αναφέρθηκαν, που βρίσκουμε σε μεγαλύτερη συγκέντρωση στον παθολογικό ιστό. Όπως επίσης και το νερό βρίσκεται σε μεγαλύτερη συγκέντρωση στον παθολογικό τένοντα, στο παθολογικό κομμάτι του τένοντα. Θα δούμε λοιπόν και στην πράξη ότι αν εμείς πάμε και εφαρμόσουμε την ηλεκτρόλυση σε υγιές κομμάτι του τένοντα, δεν έχει καμία δράση. Δεν κάνουμε ζημιά, αλλά δεν δρά κιόλας. Γιατί δεν έχουμε ούτε παθολογικές πρωτεΐνες, ούτε μεγάλη συγκέντρωση νερού. Και αυτό το βλέπουμε, θα το δούμε και πολύ εντυπωσιακά πώς φαίνεται στην πράξη. Διασπώνται λοιπόν οι παθολογικές πρωτεΐνες, έχουμε αμινοξέα, ενεργοποιούνται φαγοκύτταρα, και ξεκινά λοιπόν και μια διαδικασία επούλωσης στον τένοντα. Άρα η ηλεκτρόλυση δεν γίνεται για τον πόνο, είναι λοιπόν μια προσπάθεια να κάνουμε, να βοηθήσουμε τον τένοντα να επουλωθεί. Και λοιπόν που έχει μπλοκάρει η διαδικασία της φυσικής επούλωσης, της φυσικής αναδόμησης του τένοντα, δίνουμε εμείς το έναυσμα. Χρειαζόμαστε υπέρηχο για να το κάνουμε αυτό. Γιατί πρέπει να πάμε ακριβώς στο σημείο της βλάβης και να είμαστε βέβαιοι ότι λειτουργεί αυτό το πράγμα. Προηγείται τοπική αναισθησία. Δεν μπορεί να λοιπόν ασθενής. Οι βελόνες που χρησιμοποιούμε είναι πάρα πολύ λεπτές. Χρειαζόμαστε 3 με 5 συνεδρίες με παρέλευση 1 έως 2 εβδομάδων η μία από την άλλη. Και βέβαια αυτό το πράγμα συνδυάζεται και κατά τη διάρκεια της θεραπείας με έκεντρες ασκήσεις. Θέλουμε λοιπόν το remodeling. Τη μια λοιπόν, τι κάνουμε εμείς? Προκαλούμε μια καταστροφή στο παθολογικό κομμάτι του τένοντα. Δίνουμε το ερέθισμα να αρχίσει να αναγεννά το τένοντας, αλλά θα πρέπει όμως αυτό το πράγμα να αποκτήσει και μια φυσιολογική αντοχή, να αποκτήσει μια φυσιολογική αρχιτεκτονική. Άρα, το πρόγραμμα λοιπόν, η φυσικοθεραπεία, οι έκεντρες ασκήσεις γίνονται παράλληλα με τη διαδικασία εδώ της ηλεκτρόλυσης. Πού τη χρησιμοποιούμε η ηλεκτρόλυση? Σε οδοντοπάθειες στον ώμο, στον αγκώνα, στον επιγονατιδικό, στον αχίλιο, στην πελματεία απονεύρωση. Αν δείτε λοιπόν εδώ το βιντεάκι. Συγγνώμη. Αν παρακολουθήσουμε λοιπόν εδώ, βλέπετε εδώ τη βελόνη, η οποία βλέπουμε το ίχνος της να μπαίνει, βγαίνοντας, αφήνει αυτό εδώ το ίχνος. Αυτό λοιπόν τι είναι? Είναι από τη διάσπαση του νερού. Αν πάμε σε υγιές σημείο, εδώ δεν άφησε ίχνος, άρα ξέρουμε ότι είμαστε στο σημείο του τένοντα που θα έπρεπε. Τι κάνουμε λοιπόν στην ουσία? Κάνουμε αρκετά περάσματα με τη βελόνη μας. Μέσω της βελόνης λοιπόν αυτής διοχετεύουμε ρεύμα, καταστρέφουμε λοιπόν τα σημεία της φλεγμονής, ή τουλάχιστον αυτό που προσδοκούμε, και βοηθάμε την αναδόμηση του τένοντα. Χρησιμοποιείται κατά κόρον και έχουμε αρκετά μεγάλη εμπειρία στις πελματικές απονευρωσίτιδες.
Εδώ σας παραθέτω μια μελέτη, γιατί υπάρχει μια μεγάλη παραφιλολογία σε σχέση με το dry needling. Αν πάμε λοιπόν εμείς και βάλουμε μια βελονίτσα, θα έχουμε τα ίδια αποτελέσματα. Φαίνεται λοιπόν ότι δεν έχουμε τα ίδια αποτελέσματα. Πολύ μεγάλη βιβλιογραφία στην ηλεκτρόλυση. Θα συζητήσουμε και στη συνέχεια στο πρακτικό κομμάτι. Θα δείτε είναι πραγματικά εντυπωσιακό το κομμάτι της ηλεκτρόλυσης και πολύ εύκολο στην εφαρμογή του. Αυτό που θέλω να κρατήσουμε από το πρώτο αυτό κομμάτι αυτής της θεραπευτικής παρέμβασης, ότι στην ουσία συζητάμε για θεραπεία, όχι για κουκούλωμα. Είναι λοιπόν μια θεραπεία στη ρίζα της στενοντοπάθειας, στη ρίζα της βλάβης και όχι όπως η επόμενη παρέμβαση που έχει να κάνει με τον πόνο. Εδώ, εφόσον εφαρμοστεί σωστά, τι βλέπουμε εμείς? Ότι στα πλαίσια της θεραπευτικής παρέμβασης δεν μειώνεται μόνο ο πόνος του ασθενούς, αλλά βλέπουμε την πελματεία απονεύρωση να μειώνεται σε πάχος. Η πάχυνση του τένοντα, η πάχυνση της πελματείας απονεύρωσης είναι ένα ενδεικτικό ότι πάσχει. Καθώς λοιπόν υποχωρούν τα συμπτώματα, βλέπουμε με τον υπέρηχο ότι μειώνεται και το πάχος. Άρα γίνεται πιο υγιής ο τένοντας. Παρέμβαση τώρα που έχει να κάνει με το σύμπτωμα, με τον πόνο. Τι κάνουμε λοιπόν εδώ? Προσπαθούμε να κάνουμε εμείς μια νευρόλυση, στην ουσία να καταστρέψουμε νεύρα, προφανώς αισθητικά νεύρα, τα οποία προκαλούν πόνο και μας ενοχλούν. Αυτό δεν γίνεται με χημικό τρόπο, γίνεται με θερμικό τρόπο. Έτσι. Ενώ στην ηλεκτρόλυση λοιπόν είπαμε προσπαθούμε εμείς να κάνουμε παρεμβάσεις χρησιμοποιώντας το χημικό μοντέλο για να το εξηγήσουμε, εδώ συζητάμε λοιπόν για θερμικό μοντέλο. Ποια είναι η ιδέα λοιπόν της παρέμβασης αυτής? Έχουμε εμείς λοιπόν μια γεννήτρια η οποία παράγει συχνότητα εκεί που θέλουμε. Έχουμε ένα επιφανειακό ηλεκτρόδιο και μπαίνουμε με ένα ηλεκτρόδιο στο βάθος που πολύ κοντά σε αισθητικούς κλάδους νεύρου. Πρέπει λοιπόν να έχουμε χαρτογραφήσει εμείς την περιοχή ποια νεύρα μας ενοχλούν και η ιδέα είναι, εφαρμόζοντας τη ραδιοσυχνότητα, να πάμε τα νευράκια αυτά, τι να τα κάνουμε, να τα σοφάσουμε. Να πάμε λοιπόν να κλείσουμε το διακόπτη. Άρα, δεν παρεμβαίνουμε στην ουσία του τραυματισμού, παρεμβαίνουμε στο πώς αυτό εκδηλώνεται. Αλλά αν έχεις έναν άνθρωπο που πονά πολύ, πονά για μεγάλο διάστημα και ξέρεις ότι έχεις εξαντλήσει το κομμάτι του διαγνωστικού και το υπόλοιπο του θεραπευτικού, με κάποιο τρόπο όμως πρέπει να σταματήσεις και τον πόνο. Εδώ λοιπόν, ανάλογα με το ηλεκτρόδιο το οποίο θα χρησιμοποιήσουμε, γνωρίζουμε εμείς την έκταση της περιοχής στην οποία εμείς μπορούμε να κάνουμε νευρόλυση. Δεν είναι καινούρια μέθοδος, χρησιμοποιείται πάνω από 30 χρόνια. Προφανώς, αν αυξήσουμε εμείς τη θερμοκρασία στην περιοχή, τι θα κάνουμε? Μπορούμε να καταστρέψουμε ιστούς. Έχει χρησιμοποιηθεί λοιπόν σε όγκους που μπορούμε εμείς να προσεγγίσουμε. Έτσι, πάμε λοιπόν και καυτηριάζουμε δομές. Εδώ λοιπόν, όταν εμείς εφαρμόζουμε αυτή την πρακτική, πρέπει να είμαστε πάρα πολύ προσεκτικοί, να μην κάνουμε καταστροφή σε γειτονικούς ιστούς. Τι θέλουμε λοιπόν? Ούτε το νεύρο να το καταστρέψουμε, τι θέλουμε? Να κάνουμε μια παροδική νευρόλυση. Αυτή είναι η ιδέα της ηλεκτρόλυσης. Πού χρησιμοποιείται των ραδιοσυχνοτήτων? Πού χρησιμοποιείται? Χρησιμοποιείται κατά κόρον στη σπονδυλική στήλη. Όπου εδώ όμως θέλουμε καθοδήγηση κατά βάση. Θέλουμε ένα ακτινολογικό μηχάνημα. Χρησιμοποιείται σε αρθρίτιδες στο γόνατο. Γνωρίζοντας λοιπόν που έχουμε εμείς τους αισθητικούς κλάδους, γυτνιάζουμε το ηλεκτρόδιό μας στους αισθητικούς κλάδους και καυτηριάζουμε τους αισθητικούς κλάδους. Το αποτέλεσμα μπορεί να κρατήσει για αρκετούς μήνες. Έχουμε λοιπόν ασθενείς που σταματάνε να πονάνε. Γιατί έχουμε εμείς μπλοκάρει το νευράκι το αισθητικό. 8 και 10 μήνες. Το ίδιο μπορεί να γίνει και στο ισχύο με την κατάλληλη καθοδήγηση. Εμείς έχουμε μια αρκετά μεγάλη εμπειρία στο κομμάτι της πελματείας απονεύρωσης, γενικά στον πόνο λοιπόν στην πτέρνα, όπως επίσης και σε κάποιες περιπτώσεις που θα δούμε στη συνέχεια με εμένοντα πόνο στον επιγονατιδικό τένοντα, που έχουμε κάνει διάφορες άλλες παρεμβάσεις και όμως έχει ένα σημείο ο ασθενής που πολλές φορές το βλέπουμε, φαντάζομαι το βλέπετε και στα εργαστήρια και στα ιατρεία, που σου λέει εδώ πονάω. Και δεν βλέπουμε κάτι φοβερό από κάτω, ούτε στον υπέρηχο, ούτε στη μαγνητική τομογραφία, κάτι που να δικαιολογεί αυτόν τον πόνο. Και λοιπόν, αν θα μπορούσαμε να αναισθητοποιήσουμε αυτή την περιοχή, θα λύναμε και το πρόβλημα του αθλητή, του ασθενή μας. Υπάρχει βιβλιογραφία,
Εδώ λοιπόν στο κομμάτι του χρόνιου πόνου στην πτέρνα, τι κάνουμε λοιπόν? Πηγαίνουμε εδώ σε έναν κλάδο του πνημιαίου νεύρου και ή σε περισσότερα κλαδάκια, ανάλογα με το ποια σημεία πάσχουν, και προσπαθούμε τι να κάνουμε εδώ? Να κόψουμε την αγωγή του πόνου. Έτσι. Άλλη μια μελέτη εδώ. Εδώ τώρα, σε αυτή τη μελέτη, που ήταν και από τις πρώτες που άλλαξαν λίγο και τα δεδομένα μας, είπαμε αντί να χρησιμοποιούμε συνεχή ραδιοσυχνότητα, η οποία αυξάνει πάρα πολύ τη θερμοκρασία στο τύπ του ηλεκτροδίου και άρα καταστρέφει στούς και μας έκανε και νευρινόματα, μας έκανε και διάφορες άλλες επιπλοκούλες, να χρησιμοποιούσαμε παλμικό κύμα. Μετρώντας λοιπόν τη θερμοκρασία που αναπτύσσεται στο τύπ του ηλεκτροδίου, είδαμε ότι με το παλμικό RF η θερμοκρασία είναι πολύ χαμηλότερη, είναι στους 42 βαθμούς maximum. Και όμως αυτό λειτουργεί στον πόνο. Άρα εδώ μπήκε λοιπόν στην κουβέρτα ότι πιθανώς η καταστροφή του νεύρου που κάνουμε, αυτή η πρόσκαιρη, δεν έχει να κάνει μόνο με το θερμικό κομμάτι, αλλά έχει να κάνει και με το ηλεκτρικό πεδίο που αναπτύσσεται εκεί. Γιατί οι 42 βαθμοί εδώ πιθανώς δεν είναι ικανοί να μας δικαιολογήσουν το αποτέλεσμα της παρέμβασης. Παρόμοια, ίσως και καλύτερα αποτελέσματα και πιο ασφαλής ως παρέμβαση όταν χρησιμοποιούμε το παλμικό RF. Τώρα, δεν υπάρχει πολύ μεγάλη βιβλιογραφία και μελέτες για τον επιγονατιδικό. Εμείς δοκιμάσαμε σε ασθενείς με μένοντα πόνο στον επιγονατιδικό, που είχε προηγηθεί high volume, είχε προηγηθεί φυσικοθεραπεία, είχαμε κάνει εγχύσεις τοπικά με αναλγητικά, και έχουμε λοιπόν αρκετούς ασθενείς που πήγαν πάρα πολύ καλά με την εφαρμογή του RF. Όπου πήγαμε λοιπόν εμείς στην ουσία τι να κάνουμε? Να πάμε συμπτωματικά να αναισθητοποιήσουμε αυτή εδώ την περιοχή. Χαρτογραφούμε λοιπόν την περιοχή, ξέρουμε πού περνάνε οι αισθητικοί κλάδοι, γιατί πολλοί από αυτούς τους κλάδους είναι αόρατοι στη μαγνητική τομογραφία στον υπέρηχο, άρα πρέπει λοιπόν να γνωρίζεις ανατομικά περίπου πού περνάνε. Σε όλες αυτές τις παρεμβάσεις, τι κάνουμε εμείς? Δίνουμε ένα ηλεκτρικό ρεύμα μέσα από το ηλεκτρόδιο, το οποίο μπορεί να προκαλέσει διέγερση κινητικών ινών. Άρα βλέπουμε λοιπόν, αν δούμε κάπου κίνηση, θα πει ότι είμαστε πολύ κοντά σε κινητικό νεύρο. Άρα απομακρυνόμαστε, γιατί δεν θέλουμε να καταστρέψουμε σε καμία περίπτωση το κινητικό κλαδί του νεύρου. Θέλουμε εμείς μόνο το αισθητικό. Και με τον τρόπο λοιπόν αυτόν μπορούμε και αναισθητοποιούμε αυτή την περιοχή για αρκετούς μήνες. Αυτό είπαμε, το εφαρμόζουμε λοιπόν σε περιπτώσεις που έχουμε εξαντλήσει τις άλλες θεραπευτικές προσεγγίσεις και γνωρίζουμε ότι από κάτω δεν υπάρχει κάτι το επικίνδυνο, γιατί ο πόνος είναι συναγερμός στο σώμα μας. Αν όμως εξασφαλίσουμε ότι αυτός ο πόνος δεν υποδηλώνει κάποιο κίνδυνο, δικαιούμαστε μετά από κάποιο διάστημα να κάνουμε να τον μειώσουμε. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πολύ.